Με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας κατά των ναρκωτικών που γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 26 Ιουνίου, στον ΙΡΕΑ, το Κέντρο Πρόληψης του Νομού Κιλκής, αποφασίσαμε οι συνεργάτες μου και εγώ να στείλουμε ένα μήνυμα ευαισθητοποίησης για τις νέες μορφές εξαρτήσεων που ταλαιπωρούν την ελληνική κοινωνία και όχι μόνο. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για 3 νέες μορφές εξάρτησης, που είναι η εξάρτηση από το διαδίκτυο, που θα έλεγα ότι είναι οι αγορές, το τριγύρισμα στις αγορές, μια πολύ καινούρια μορφή εξάρτησης, η εξάρτηση από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, που είναι πάρα πολλά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Facebook πια είναι απαρχαιωμένο, και φυσικά από τον τζόγο, που επίσης έχει μπει πάρα πολύ στη ζωή των νέων παιδιών. Ο λόγος που μιλάμε για αυτές τις νέες μορφές εξάρτησης, δηλαδή για αυτές τις 3 που είπα προηγουμένως, είναι ότι αυτή τη στιγμή όλοι έχουμε στα χέρια μας ένα smartphone, ένα κινητό, το οποίο είναι εξατομικευμένη συσκευή πια, το έχει ο καθένας στο χέρι του και μπορεί να πλοηγηθεί, να σερφάρει όπως λένε στο ίντερνετ και να εξαρτηθεί από αυτήν τη συσκευή. Το θέμα ποιο είναι τώρα, ότι πρέπει να δούμε λιγάκι τι σημαίνει εξάρτηση. Ο άνθρωπος γεννιέται μέσα στην σχέση, είναι ένα «on» που δημιουργεί σχέσεις. Άρα η εξάρτηση είναι μια μορφή σχέσης. Το θέμα είναι πότε περνάς από την υγιή σχέση, η οποία σου δίνει απόλαυση, περνάς δηλαδή την κόκκινη γραμμή και φτάνεις στο σημείο να γίνει εξάρτηση. Αυτό είναι ένα ολόκληρο θέμα, το οποίο εμείς το δουλεύουμε στα βιωματικά σεμινάρια, τις βιωματικές ομάδες που κάνουμε, ιδίως με νέα παιδιά δημοτικού και γυμνασίου, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό τα νέα παιδιά να καταλάβουν πότε η χρήση που δίνει απόλαυση, γιατί ο άνθρωπος πρέπει να έχει απολαύσεις, γίνεται κατάχρηση, γίνεται εξάρτηση δηλαδή. Η επιστήμη της πρόληψης, αυτή τη στιγμή, που είναι μια πολύ καινούργια επιστήμη, προτείνει σίγουρα αυτό που προτείνουμε πάντα στην πρόληψη, το μέτρο και τα όρια. Το θέμα είναι τι σημαίνει μέτρο και τι σημαίνουν όρια. Αυτό που λέω πάντοτε είναι ότι πρέπει να δούμε λιγάκι στη σύγχρονη εποχή πώς ζούμε σαν άνθρωποι. Ζούμε στον αυτόματο πιλότο ή τελικά έχουμε συνείδηση σε αυτό που κάνουμε. Γιατί αν τελικά έχουμε συνείδηση θα πρέπει να έχουμε τον έλεγχο αυτών που κάνουμε. Δυστυχώς στη σημερινή εποχή οι άνθρωποι δεν έχουν έλεγχο αυτών που κάνουν. Και σίγουρα οι νέες μορφές εξάρτησης είναι μια πλοήγηση στον αυτόματο πιλότο.